Καλώς ήρθατε στο κανάλι του Olive Epitome. Είμαι ο σεφ Βασίλης Λεωνίδου και μαζί μου θα μοιηθείτε στο μαγικό κόσμο του εξαιρετικού Παρθένου ελαιολάδου. Έχω τη χαρά να βρίσκομαι εδώ, καλεσμένος της εξαιρετικής ομάδας του Olive Epitome, η οποία εξειδικεύεται στην ανέβρεση, επιλογή και διάθεση εξαιρετικών παρθένων ελαιολάδων από όλη την Ελλάδα. Εμείς εδώ θα ασχοληθούμε με την οργανοληπτική επίδοση του ελαιολάδου, δηλαδή ποιες γεύσεις και αρώματα προσδίδει σε συνδυασμό με το φαγητό. Το ελαιόλαδο αποτελεί το κύριο συστατικό στην κουζίνα μας και η επιλογή της κάθε ποικιλίας παίζει καθοριστικό ρόλο στο γευστικό αποτέλεσμα ενός πιάτου. Το ελαιόλαδο μπορεί δηλαδή να ενισχύσει ή να αποδυναμώσει ή ακόμα και να δημιουργήσει νέα αρώματα και γεύσεις ανάλογα με τις τροφές και τα εδέσματα με τα οποία επιλέγουμε να τους συνδυάσουμε. Ελάτε λοιπόν να ανακαλύψουμε μαζί μια μοναδική συλλογή εξαιρετικών παρθένων ελαιολάδων διαφορετικών ποικιλιών, συνδυάζοντας την κάθε μία από αυτές με μια μοναδική συνταγή. Μείνετε λοιπόν μαζί μας και απολαύστε το γαστρονομικό αυτό ταξίδι.